Backstage. Λείπει ο Ανδρέας Μικρούτσικος. Συγγνώμη, έχουμε δηλώσει από τη Face Κορδά. Ανδρέας, εγώ κάτι έχω πάθει, τρώω συνέχεια. Δεν μπορώ να πνεύσω τώρα. Καλή σεζόν και καλή αρχή από την εκπομπή Χαμογέλα. Σύση μου, καλή σεζόν, όλα τα καλά. Σε όλα τα παιδιά. Στο πλατό, στο κοντρόλ. Νομίζω ότι πρέπει να πάω. Ξεκινάς. Ξεκινάει και εσύ η Χριστίδου με την όμορφη παρέα. Τώρα αφού είμαστε εμείς στον αέρα. Το Σαββατοκύριακο, ρε παιδί μου, και ήθελα να πω μια ευχή. Τι ζω ρε φίλε. Δεύτερη χρονιά, buongiorno, και φέτος Ιταλικά καλημερίζουμε κυρίες και κύριοι εδώ από το υπέροχο κανάλι του Μέγκα. Όλα καλά, ξεκινήσαμε. Φέτος μόνιμη θέση στο πάνελ. Σε μονιμούλα είναι να μην τρυπώσεις ζαριφίδες. Τρούποσα έμεινα. Ωστόσο, στο τι live δηλώσατε, πώς είχατε δεχτεί και πρόταση για δική σας εκπομπή? Είχα προτάσεις. Εγώ φέτος, να σου πω την αλήθεια, δεν είχα αυτό που λέμε το στομάχι για να κάνω κάτι το οποίο να ηγούμε εγώ, να έχω την ευθύνη του. Ίσως και δεν ήταν και κάτι το οποίο μου τέριαζε και αποδεικνύεται ότι σταδιακά στην τηλεόραση οι παρέες κάνουν τη διαφορά. Αν ήταν κάτι το οποίο έχει βγει στον αέρα θα σας έλεγα είναι η συγκεκριμένη. Από τη στιγμή που δεν έγινε, προφανώς δεν προχώρησε το κόνσεπτ, δεν ξέρω, δεν νομίζω ότι δεν έγινε επειδή δεν πήγα εγώ. Δεν είχα ποτέ αυτό το εάν δεν είμαι lead, πάω στο σπίτι μου. Δεν έχω και αυτή την πολυτέλεια. Το καλοκαίρι είδαμε την Ελένη Μενεγάκη να κάνει κάποιον follow στους. Εσάς σας κράτησε σταθερά, επικοινωνείτε? Βεβαίως. Και μάλιστα μίλησα και προχτές μαζί της. Την αγαπώ βαθιά την Ελένη. Τώρα για τα unfollow δεν ξέρω, εγώ τα άμαθα εδώ στα πλατό. Και κάθε μέρα τσεκάρω ποιοι είμαστε, ποιοι δεν είμαστε. Θα μπλοκαριστούμε? Δεύτερη χρονιά Buongiorno, πέμπτη χρονιά Μέγκα. Ο Θεέ μου, καλά πάει αυτό. Κάθε χρόνο έχω αυτό το δημιουργικό άγχος, λίγο ανυπομονώ, κάποια πράγματα τα γνωρίζω, θέλω να μάθω τα υπόλοιπα, έναν ενθουσιασμό, αλλά συγκρατημένο αυτή τη φορά. Ο ανταγωνισμός σας αγχώνει? Τι ξαναπάω γιατί έκανα κοκοράκι. Σιγά την ερώτηση κιόλας. Γιατί το κοκοράκι σε πείραξε. Πολύ καλή ερώτηση στο κοκοράκι, τα χάλασε όλα. Δεν είμαι τώρα που λένε δεν κοιτάμε τώρα. Εννοείται, αλλά νομίζω ότι είμαστε στη φάση να βρούμε τα πατήματά μας και να είμαστε η καλύτερη δυνατή επιλογή για τους τηλεθεατές που μας κάνουν την τιμή να μας παρακολουθούν, και αυτό είναι κατόπιν οδηγίας και της ίδιας της Face. Οπότε λογικά, αν είναι να δούμε τι γίνεται και απέναντι, θα γίνει σε ένα δεύτερο χρόνο. Με τον Ανδρέα Μικρούτσικο θα βλέπουμε και φέτος κάποιους διαπληκτισμούς? Δεν είναι αυτά. Αυτά δεν είναι σκηνοθετημένα. Νομίζω ότι είναι τιμή μου να τσακωθώ, να διαφωνήσω με τον Ανδρέα Μικρούτσικο. Σου κάνει την τιμή να ασχοληθεί μαζί σου και να μαλώσει. Αλλιώς είναι τέτοιας εμπειρίας άνθρωπος που γνωρίζει, όπως και η Ελένη στο παρελθόν, ότι όπου αποταθεί δίνει αξία. Ιδιαίτερα σημαντική φετινή σεζόν, καθώς σε λίγους μήνες θα καλωσορίσει στον κόσμο την κόρη σου. Ναι, και είμαι πολύ συγκινημένη, πάρα πολύ χαρούμενη. Γελάω συνέχεια, γελάω με τα πάντα. Οριακά ασχολούμαι συνέχεια με αυτό. Επίσημα στο Buongiorno έγινε και αυτό, ναι. Με την Face Κορδά είχατε συνεργαστεί και στο παρελθόν σχεδόν μια δεκαετία πριν. Θέλω να μου πείτε ποιες διαφορές εντοπίζετε σε αυτήν επαγγελματικά. Τη βλέπω έτοιμη να υπηρετήσει το οτιδήποτε προκύπτει στην εκπομπή. Ακόμη και απρόπτα, τα οποία μπορεί να είναι άβολα. Και έχω πάθει, ας μου επιτραπεί έκφραση, λίγο πλάκα για τη μεγάλη εξέλιξή της. Και της το έλεγα χθες στο τηλέφωνο, της λέω: είμαι υπερήφανος, λες και με ξέρεις, και η δαιμόνας της. Τις τελευταίες ημέρες βρεθήκατε στο επίκεντρο σχετικά με μια δήλωση που κάνατε εδώ στον αέρα του Buongiorno για τα κανάλια που επιλέγουν ως παρουσιαστές ανθρώπους που δεν είναι δημοσιογράφοι. Σε σχέση με όλο αυτό που είχε συμβεί με το που υπάρχει η Ελλάδα και τον Sky. Δεν έχω τίποτα με κανέναν ηθοποιό. Απλά πολλές φορές μπορεί να έρχεται το όνομα ενός ηθοποιού ως η εύκολη λύση. Δηλαδή, για παράδειγμα, υπάρχουν πολλοί ηθοποιοί που υπηρετούν εκπομπές και είναι όλοι εξαιρετικοί άνθρωποι, εξαιρετικοί ηθοποιοί και εξαιρετικοί σε αυτό που κάνουν. Απλά εγώ θα ήθελα από τα κανάλια να μην είναι ηθοποιοί η πρώτη του σκέψη στο τικ που έχουν. Και επειδή βλέπω ότι σε αυτή τη δουλειά μπαίνουν συνέχεια άνθρωποι από άλλα επαγγέλματα, οι οποίοι μέχρι πρώτος δεν είχαν σχέση με τη δημοσιογραφία, το ότι κάνουμε και παρουσίαση στην τηλεόραση έρχεται εκ των υστέρων λόγω της δουλειάς μας. Εγώ απλά δεν θα ήθελα οι ηθοποιοί να είναι η πρώτη τους λύση. Και αυτό που είπα ότι οι συνεντεύξεις πλέον κάνουμε όλοι είναι αντικειμενικό.
άλλη συνέντευξη κάνει ένας δημοσιογράφος και άλλη συνέντευξη κάνει ένας άνθρωπος ο οποίος δεν είναι δημοσιογράφος. Ωστόσο, πολλοί σχολίασαν το γεγονός αυτό ότι εσείς βρισκόσασταν στο πλευρό μιας ηθοποιού που δέχτηκε το ρόλο της παρουσιάστριας και στο Πάμε Δανέ για 5 χρόνια. Με τη συγκεκριμένη ηθοποιό, κάποιοι που μπορεί να έχουν παρακολουθήσει τους διαλόγους μας επί 5 χρόνια, ήταν πολλές οι φορές που είχαμε έναν αντίλογο κατά πόσο μπορούν οι ηθοποιοί να αναλαμβάνουν τηλεοπτικές εκπομπές και κατά πόσο χρειάζεται ένας δημοσιογράφος. Είναι κάτι καινούριο για μένα, αλλά αυτό που λαμβάνω μέχρι ώρας από όλους είναι υποστήριξη, είναι προσπάθεια να ενταχθώ στην ομάδα και να δέσουμε όλοι μαζί αρμονικά. Εμένα μου αρέσουν οι μεγάλες παρέες και ας λένε διάφοροι ότι είναι και τόσοι. Τόσοι και άλλοι τόσοι. Όλοι καλοί χωράνε. Άκου ποιο πρόβλημα υπάρχει στην τηλεόραση. Πολλοί ξεχνάνε ότι κάνουμε τηλεόραση για το καλό της εκπομπής, για το καλό των τηλεθεατών. Μπορεί να υπάρξει μια εκπομπή στην οποία να μιλήσεις μόνο 10 λεπτά. Και τι έγινε, μιλάμε με το χρονόμετρο. Έχω βαρεθεί να σου πω και κάτι, τα show για τα show, τις καταγγελίες για τις καταγγελίες, το να κάθομαι και να κάνω μανούρα και βαζούρα για μόνο και μόνο για να γίνουμε αναπαραγωγή και για να με γράφουν τα site. Οκ, ωραία, ωραίο αυτό το κομμάτι. Αλλά είναι και το άλλο, δεν πειράζει, παιδιά. Τι εύχεστε για τη φετινή τηλεοπτική σεζόν? Ιδανικά θα ήθελα να υπάρχει μια ήρεμη χρονιά. Μια χρονιά με ψυχραιμία. Μια χρονιά που να μην βλέπουμε στον αέρα θέματα και να αναθεματίζουμε. Που να μην βλέπουμε στον αέρα θέματα και να μας γυρνάνε τάντερα. Να θέλουμε να κάνουμε εμετό. Αυτό προλάβαμε μέσα στην πρώτη εβδομάδα να το ζήσουμε. Αναφέρεστε σχετικά με πιθανότατα με τον Πέτρο Κουσουλόλη, αυτό που είδαμε και τον Γιώργο Μαζονάκη. Ναι. Δεν αναφέρομαι στους ανθρώπους που κάνουν τη δημοσιογραφία κουρελόπανο. Αναφέρομαι στους ανθρώπους που το μόνο που τους νοιάζει είναι να κάνουν νούμερα. Προφανώς και όλοι όσοι είναι στην τηλεόραση ενδιαφέρονται στο να πάνε καλά, αλλά κάπου υπάρχουν και κόκκινες γραμμές που κλονίζουν το μέσα σου. Και στο λέω εγώ, για να μην βγει κανένας έξυπνος και το πει αυτό, που έχω υπάρξει στο παρελθόν και σε εκπομπές που κλονίζανε το μέσα, καλό είναι να τα βλέπεις αλλιώς και επίσης μπορείς να μην επαναλαμβάνεις τα λάθη σου. Ουδής αλάνθατος.